κάποτε θα έχουμε να θυμόμαστε μια ωραία ανάμνηση. Μια μεγάλη αγάπη. Την αφήσαμε να χαθεί. Και τώρα μπορούμε να είμαστε ευτυχισμένοι μας. Αλλά ο καθένας το δικό του δρόμο. Αντίο, Φάλια. Από τότε που βλέπεις με αυτή την παλαιπουτάνα 5 φορές έχεις πατήσει όλες από το μαγαζί. Και ξέρεις πώς θα έχεις τραβήξει από εδώ μέσα. Επειδή έχετε ανάγκη από χρήμα. Είναι έτσι. Τους είδαμε πραγματικά είσαι. Δεν πρέπει να το πούμε το φίλι. Όχι ακόμα. Θα περάσουν ένας μέρες. Μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η δωρά του. Αφήσέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι, πάνω στο ύψωνα. Και όπως θα μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αέρας, μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξω. Επειδή είναι και το τελευταίο επεισόδιο και όλα δείχνουν ότι σχεδόν δεν υπάρχει σενάριο. Είναι σε μεγάλο μέρος κινηματογράφος και είναι πλήρες flashback.